Γεια σας, είμαι ο Αργύρης και αυτό είναι το πρώτο μάθημα για HTML από τη Visual Art eSchool. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε απλά και γρήγορα να φτιάξουμε το πρώτο μας στατικό site σε HTML. Για αρχή κάνουμε δεξί κλικ στην επιφάνεια εργασίας, δημιουργία και έγγραφο κειμένου. Βάζουμε το όνομα από την πρώτη σελίδα από το site μας, δηλαδή αρχική σελίδα. Το ανοίγουμε. Θα πατήσουμε αρχείο, αποθήκευση ως και στο όνομα του αρχείου θα βάλουμε τέλεια HTML και θα το αποθηκεύσουμε έτσι. Τώρα πλέον, άμα ανοίξουμε αυτό το αρχείο, έχουμε φτιάξει το site. Κλείνουμε τον browser και αρχίζουμε να γράφουμε τις πρώτες εντολές HTML. Λοιπόν, τώρα θα γράψουμε τον κώδικα. Ανοίγουμε βελάκια, γράφουμε HTML, κλείνουμε βελάκια. Ξανανοίγουμε head. Κλείνουμε το head και ανοίγουμε με body. Τώρα εδώ πέρα θα γράψουμε το κείμενο από το site μας. Μόλις τελειώσουμε το κείμενο θα το κλείσουμε και στο τέλος θα κλείσουμε και το HTML. Μέσα στο head θα γράψουμε τον τίτλο της σελίδας μας. Το πρώτο μου site. Και κλείνουμε τον τίτλο. Μέσα στο body θα γράψουμε το κείμενο από το κυρίως site μας. Εγώ το έχω έτοιμο. Και τώρα κάνουμε αρχείο αποθήκευση και ανοίγουμε το αρχείο με το HTML που δημιουργήθηκε. Και λοιπόν εδώ είναι το πρώτο μας site. Το κείμενο και το όνομα της σελίδας στο head. Στο δεύτερο μάθημα θα μιλήσουμε για τις βασικές αρχές του CSS. Ευχαριστώ πολύ.